χαλαρώσουμε λίγο, περίμενε. Άσπρα εκεί μέσα. Τα μετράει η Επιτροπή. Ο χρόνος ξεκίνησε. Για να δούμε και τον Νικόλα. Ο τελευταίος των Μοϊκανών. Εντάξει, ο πρώτο τελευταίος, ναι. Έχουμε άλλο ένα ακόμα, ναι, το φίλο μας. Με τα σαξάνια. Τα γύρισε ο καιρός πίσω τα πουλιά. Πω, λέει ο Νικόλας. Σκίζει σήμερα. Αυτός, κύριε, είναι ο Νίκος, ο Κοτσιδάκιας που λέμε. Και αυτά εδώ είναι τα περιστέρια του. Και βγάζουν αυτά τα προγράμματα. Έχουν απλώς τώρα πήγαν στο βουνό. Ακόμα πάνε πίσω. Επιβαλάς, έλα. Κασιόνι πάνω κοίτα, ας το Χατζημαρά. Από εδώ που και τον έβγαλες από πρόεδρο, θες κι άλλο τώρα. Πολύ ωραία πάνω. Σκορπίσανε, γίνανε μία και έξω. Για να τραβήξουμε και κανένα άλλο, γιατί αυτά είναι πολύ μακριά. Ορίστε. Άλλα φεύγουν τώρα μέσα, άλλα έρχονται. Κάτσε να πιάσουμε για αυτά που είναι λίγο πιο κοντά εδώ. Να το. Τι κάνουμε? Ο καιρός είναι καλοκαιρινός τώρα. Έχει βγάλει ένα παλό αεράκι. Ήλιο έχει που δεν τον θέλαμε, αλλά έχει ήλιο. Και τα πουλιά βγάζουν αυτό το πρόγραμμα εδώ. Κοντράρουν τώρα τον καιρό. Και έρχονται από πάνω τα πουλιά. Έτσι πετάνε τα πουλιά του Νίκου, όπως βλέπετε εδώ, κύριε. Ψηλά, εδώ είναι τέρμα zoom. Σε λίγο θα σταματήσουμε να τραβάμε και αυτό, γιατί δεν φαίνεται τίποτα. Στο πεσό μας έχει υποσχεθεί πολλά ο Νίκος. Λέει ότι τα περιστέρια του έρχονται. Εδώ βλέπουμε και τον Νίκο. Έχει μεγάλη αγωνία, τον βλέπουμε στο πρόσωπό του. Πολύ αγωνία. Ινδιάνος, σκέτος. Αλλά πιστεύουμε ότι θα τα καταφέρει. Για να δούμε τώρα τον Νικόλα. Όλα τον έχουν πάει καλά μέχρι τώρα. Πίκη, δώσε λίγο το λάκκο. Ψηλά, τα πουλιά είναι πολύ ψηλά. Και εδώ βλέπουμε και τον συνάδελφο του Νίκου. Θα έχουν μαζί. Θα πετάξει μετά. Ο αέρας έχει δυναμώσει σε σχέση με τους άλλους. Βλέπουμε και το πανεμούριο. Αλλά ο καιρός είναι καλός. Θα δώσουμε εμείς τη ρόμπα. Εσύ πότε θα πάρεις ρε μαλάκα? Δεν θέλω κύπελο εγώ ρε μαλάκα. Είσαι καλός ρόμπα. Εγώ το κύπελο που θέλω να το πάρω, θέλω να το πάρω με την αξία μου, όχι με κλειψίματα. Μαλάκα και ο Ολυμπιακός δεν παίρνει όλα τα κύπελα με την αξία του. Παίρνει και την διαπλοκή. Όχι με κλειψίματα. Ακούτε και τις δηλώσεις εδώ πέρα ενός τρομερού περιστερά. Ακόμα αιχαρίες θα είσαι. Εγώ είμαι αιχαρίες ακόμα, αλλά δεν είμαι με κλειψίματα να πάρουμε κύπελάκια. Πες τα. Κατάλαβες. Κάνε αυτό το χαμηλά, δηλαδή. Εσύ θα βάζεις το βαρέλι. Τα πουλιά, κύριε, έχουν εξαμενιστεί εδώ τον Νίκο. Παρόλο που έχει ήλιο, βλέπουμε λίγα. Τα άλλα φαίνονται σαν αστράκια. Χαμένα στο διάστημα. Τώρα τελείωσε. Θα περιμένουμε τώρα την επιστροφή. Ακούτε και τις δηλώσεις του Νίκου. 8 λέει και όποιος θα αντέξει. Νίκο, μήπως θες να αλλάξουμε τους όρους, να το ρίξεις στα 6? Όχι, όχι. 6 τα περάσαμε, Νίκο, κουράγιο. Δεν λυγάει με τίποτα. Μην τα κυνηγάς, δεν φαίνονται ρε. Ποιους έχεις? Χαρή, Αμερικάνος! Έλα Αμερικάνο εδώ! Βρεγόρος είπες ότι με γάμισες, εδώ λυπάμαι. Παιδιά, να λείπουν τα σεξουαλικά. Παναγιώτη! Δεν είναι το θέμα. Περιστέρια μετά. Πάντα ο Λέμονας είναι η κορυφή. Τώρα τραβάμε λίγο τον κόσμο γιατί τα πουλιά πια δεν φαίνονται.
Φαίνονται αστράκια κάτω, έτσι. Άμα κάνει και σωστή επιστροφή θα είναι πολύ καλή πεταξιά αδελφοί μας. Για να δούμε και την επιστροφή. Εδώ θα δείξει πια η μαγιά του Νίκου. Αυτός είπε ότι θα έρθουν σίγουρα. Τα κάλεσε τα πουλιά. Λοιπόν, παιδιά, τα πουλιά έχουν βάλει όλα. Έρχονται όλα. Όλα. Τα βλέπω εγώ. Μαλλιοκούβαρα έρχονται όλα. Όλα έρχονται όλα. Μπράβο, ρε Νικόλα, μπράβο, ρε, μπράβο, ρε. Έχουν βάλει όλα τα περιστέρια, κύριε, από το σβήσιμο μαλλιοκούβαρα. Όλα έρχονται. Να τα βλέπεις που ασπρίζουν και έρχονται κάτω. Αλλά είναι πολύ ψηλά όμως. Μπράβο, ρε Νίκο. Και δεν έρχεται να βλέπω κι άλλα από πίσω έρχονται όλα. Αυτός ξέρει, αυτός ξέρει. Είναι τόσο μακριά που αυτοί τόση ώρα κρεμάνε και ακόμα έρχονται. Άρχισα μαζεύουνε. Δεν έχουν αρχίσει, έχουν έρθει. Πιάσα, ήρθανε κάτω. Μπράβο, ρε Νικόλα. Στρώστε τώρα. Στρώστε, ρε. Κάτσε ρε, δεν έχει κάτι να ρίξει. Και την κάνανε οι παπαγάλοι, αλλιώς είχαν έρθει όλα κάτω. Όλα έρθανε. Τα 9 ήρθαν αστραπή, αυτά εδώ. Τα περισσότερα δεν πήγαν αυτά, δεν κατέβηκαν κάτω. Λοιπόν, έχουν έρθει τώρα 3 γερακομάνες από πάνω και πετάνε. Αλλά επί τη ευκαιρία θα το πούμε τώρα γιατί να μην μας λέγανε κρουσούζιδες. Εδώ έχουν κάνει 12 πεταξιές. Θα γίνει και το 10η και Σαΐνη δεν είδαμε κύριοι πουθενά. Αυτά τα πράγματα είναι στον Κίνες να γραφτούν. Άμα είχαν γίνει στην Αθήνα αυτά θα είχαν φύγει και 7-8 πουλιά, το λιγότερο. Αυτό να τα ακούει όλος ο κόσμος. Είναι προύχοντες εδώ πέρα. Λοιπόν, και δεν μιλάει και κανείς. Άρα έτσι είναι. Λοιπόν, αναμένουμε. Ο χρόνος κυλάει, περιμένουμε τώρα την επιστροφή του Νίκου. Πρώτη συμμετοχή έχει ο Νίκος στη διαγωνισμό. Ναι. Είναι και η πρώτη συμμετοχή στο διαγωνισμό ο Νίκος. Αυτά εδώ είναι τα χρώματα. Κάπου εδώ τελειώνει και ο χρόνος. Τέλειωσε και ο χρόνος. Πόσα έρθανε? 9 περιστέρια έρθανε του Νίκου. Πού είναι μέσα εδώ, είναι αυτά που ήρθανε? Κορταθήκανε μετά άλλα. Αυτά εδώ είναι οι ήρωες, πραγματικά. Με το που έβγαλε τους παπαγάλους ξεκολλήσανε μέσα από το πουθενά. Τα άλλα πήγαν στην Καπερναούμ. Τα πήρε ο καιρός όπως πήρε και τον Ανανό και τα εξαφάνισε. Έλα Νίκο. Τα περιστέρια δεν πέσανε, έτσι είναι αυτά. Δεν ανταποκριθήκαν στις προσδοκίες δηλαδή. Η Κερσέφα είχε και σιγουριά. Εμένα, αλλά αφού δεν ήρθαν στο χρονικό όριο. Στο χρονικό όριο τελείωσε. Εντάξει. Ό,τι πει ο νόμος. Παίζεις και εσύ όπως παίζουν το παιχνίδι και οι άλλοι. Το ίδιο παιχνίδι. Λοιπόν, για χαρά Νικόλα και το χρόνο ακόμα καλύτερο.